Ελάτε τώρα, κυρίες και κύριοι, να ανοίξουμε την συζήτηση για τον κόσμο της επιχειρηματικότητας. Έχουμε πει πολλές φορές μέσα από αυτή την εκπομπή ότι το επιχειρήν είναι κάτι το οποίο στηρίζει την οικονομία. Όταν βέβαια φυσικά μιλάμε για υγιείς όρους και λειτουργία των επιχειρήσεων. Έχω την χαρά να έχω κοντά μου σήμερα τον αντιπρόεδρο του ΣΕΒ, τον κύριο Κωνσταντίνο Μπίτσιο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας, γιατί νομίζω ότι έχουμε να πούμε πολλά και σημαντικά πράγματα για τον χώρο της βιομηχανίας, της επιχειρηματικότητας και το τι ρόλο επιτελεί η Κρήτη. Πείτε μου δύο λόγια για την επίσκεψή σας εδώ. Τι σηματοδοτεί ακριβώς αυτή η επίσκεψη? Η επίσκεψη είμαι εδώ για δύο λόγους. Mm-hmm. Ο πρώτος είναι γιατί σήμερα το βράδυ είναι η κουπή της πίτας του ΣΕΦΠΗ, έτσι, σε δέσμο των εγκατεστημένων βιομηχανιών στο Ηράκλειο. Με τον φίλο Λευτέρη Αντωνακάκη έχουμε υπογράψει ως ΣΕΒ μια συμφωνία συνεργασίας. Ένα μνημόνιο συνεργασίας ουσιαστικά. Τα καλά τα μνημόνια τα υπογράφουν κυβερνήσεις. Όπως λέω στον κύριο Αντωνακάκη. Οι επιχειρηματίες υπογράφουν συμφωνίες, θα έλεγα. Έτσι. Ο λόγος είναι γιατί αυτή την περίοδο που βγήκαμε μετά τον Αύγουστο από τα μνημόνια, είναι σημαντικό να ενώσουμε δυνάμεις. Να πάμε μαζί και να κοιτάξουμε δύο προβλήματα. Το πρώτο είναι το πρόβλημα της επιχειρηματικότητας, τα γενικότερα προβλήματα mm-hmm. που έχουμε, που αντιμετωπίζει η επιχειρηματικότητα. Το δεύτερο είναι βεβαίως ότι κάνουμε μία προσπάθεια εξαγωγής για τις εξαγωγές, να προωθήσουμε και να ενισχύσουμε τις εξαγωγές. Αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι κατά τη διάρκεια της σημερινής βραδιάς θα βραβεύσουμε τον Ευτύχη Βασιλάκη, της πρόεδρου της Aegean και ο οποίος είναι και συντοπίτης σας. Άρα είναι διπλή χαρά για μένα mm-hmm. που είμαι εδώ. Ξέρετε, το κομμάτι της Κρήτης έχω την αίσθηση τα τελευταία χρόνια ότι μπαίνει πολύ δυναμικά στην συζήτηση, στις συζητήσεις μάλλον του ΣΕΒ, σε ό,τι mm-hmm. έχει να κάνει με τη βιομηχανία και με την επιχειρηματικότητα. Και δίνει και ο ΣΕΒ την αίσθηση ότι θέλει να αποτελέσει και η Κρήτη ένας πόλος, βιομηχανικός πόλος. Γιατί ξέρετε, μέχρι τώρα το νησί αποτελούσε πόλο για τον τουρισμό, για την αγροτική του παραγωγή. Έτσι. Όμως έχει και ένα πολύ δυνατό πυρήνα επιχειρήσεων, βιομηχανιών, που μπορούν να δώσουν μια άλλη δυναμική στο νησί. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν νομίζω να γίνει πόλος. Η Κρήτη έχει μια ισχυρή βιομηχανία. Έχει. Και είχα πριν από λίγο τη χαρά να μιλήσω με μερικούς επιχειρηματίες, πριν έρθω σε εσάς. Έχετε ισχυρούς παίκτες, τα πλαστικά Κρήτης, mm-hmm. Όμιλος Καράτζη, Όμιλος Κουβίδη. Mm-hmm. Δεν είναι. Δυστυχώς η βιομηχανία ίσως δεν διαφημίζεται με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο διαφημίζεται ο τουρισμός. Και είναι κάτι το οποίο ο ΣΕΒ έχει ως πρωταρχικό στόχο να ενισχύσουμε την βιομηχανία και να περάσουμε από ένα ποσοστό 9% που είναι σήμερα ως ποσοστό του ΑΕΠ, να περάσουμε στο 12%. Επαναλαμβάνω, η βιομηχανία, η μεταπηδική βιομηχανία δημιουργεί καλές θέσεις εργασίας και πρέπει να αυξήσουμε το μέρειό της έτσι στο ΑΕΠ. Άρα έχω την αίσθηση ότι και με την συνεργασία την οποία έχετε συμφωνήσει να έχετε και με το σύνδεσμο των εγκατεστημένων επιχειρήσεων στη βιομηχανική περιοχή, να περιμένουμε να δούμε και άλλα πράγματα, καινούργια πράγματα να έρχονται στο προσκήνιο. Εννοείται. Ξέρετε, καμιά φορά έχουμε τάση να πηγαίνουμε μία φορά και μετά να ξεχνάμε τη συνέχεια. Θα συμφωνήσω. Εγώ αποδίδω και ο πρόεδρος μας, ο Θόδωρος Φέσσας, αποδίδουμε σημασία στη συνέχεια. Mm-hmm. Δηλαδή, ήταν η πρώτη φορά σήμερα, αλλά είναι μία εκδήλωση έτσι πιο πολύ, ας πούμε, η κοπή της πίτας και η γνωριμία. Θα έρθουμε σε έναν περίπου μήνα με στελέχη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΒ. Ο ΣΕΒ, ξέρετε, έχει τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις της Ελλάδας. Έρθουμε λοιπόν πάλι με τον κύριο Βασιλάκη, με τον κύριο Τσαμάς, ο οποίος είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του ΟΤΕ, και με τον κύριο Γιώτη της εταιρείας Γιώτης. Θα έρθουμε για να συζητήσουμε, θα ξεκινήσουμε από το Ηράκλειο και θα συνεχίσουμε και σε άλλες πόλεις για να δούμε από κοντά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει έτσι, η βιομηχανία στην Κρήτη, τα προβλήματα του πάρκου. Έτσι είναι. Τη βιομηχανικής περιοχής, τα οποία είναι σημαντικά. Mm-hmm. Έτσι. Και θα έλεγε κανένας ότι παλεύουμε για τα αυτονόητα. Έτσι, όταν έχουμε θέματα ηλεκτροφώτισης στα βιομηχανικά πάρκα. Πήγαμε και στη Θεσσαλονίκη πριν από ένα περίπου μήνα. Βασικά πράγματα, νερό, ίδρυυση.
Αυτά τα προβλήματα πρέπει να λυθούν. Mm-hmm. Η χώρα πρέπει να γίνει ανταγωνιστική. Και για να γίνει ανταγωνιστική, είναι σημαντικό να μπορέσουμε να λύσουμε αυτά τα προβλήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ βασικά. Και να έρθουν ενδεχομένως και οι βιομηχανικές περιοχές να δέσουν περισσότερο και με τις τοπικές κοινωνίες, να έχουν περισσότερη υποστήριξη και από τον κόσμο της αυτοδιοίκησης, θα έλεγα εγώ. Κάτι το οποίο μέχρι στιγμής δεν το έχουμε δει στο βαθμό που θα έπρεπε. Τολμώ να το πω. Κοιτάξτε, πρέπει να πω ότι η πολιτική τάξη πρέπει να στηρίξει τη βιομηχανία. Ο ΣΕΒ, εμείς προβάλλουμε συστηματικά και πάρα πολύ συχνά τα θέματα που μας απασχολούν. Είτε αυτό είναι άδειες, είτε αυτό είναι γραφειοκρατία, είτε αυτό είναι, δηλαδή, τα προβλήματα τα βασικά. Και θέλω να τονίσω και το εξής. Η ελληνική επιχείρηση δεν λειτουργεί με ίσους όρους απέναντι στις άλλες ευρωπαϊκές επιχειρήσεις. Έχετε ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα υπερφορολόγησης της ελληνικής επιχείρησης. Έχετε, πέρα από τα γραφειοκρατικά, έτσι δεν είναι? Άρα, το έλεγα, το συζητούσε και με ένα επιχειρηματή πριν από λίγο, ο οποίος έλεγε ότι αφήστε τις επιχειρήσεις να παράξουν, να κάνουν έργο και μετά μαζέψτε τους φόρους. Δεν μπορείτε να έχετε, δηλαδή, τις ασφαλιστικές εισφορές εκεί που τις έχετε και να περιμένετε να έχετε, ότι θα μπορέσετε να έχετε μια υγιή επιχειρηματικότητα. Άνηση μάχη. Αυτό. Πώς? Μια άνηση μάχη περιγράφει. Είναι μια άνηση μάχη της ελληνικής επιχειρηματικότητας, η οποία προσθέτεται σε όλα τα άλλα προβλήματα. Έτσι. Ναι. Τα capital controls, τα οποία έχουμε, τις περιορισμούς στην κίνηση κεφαλαίων. Δεν σας μιλάω για όλα τα άλλα θέματα τα οποία έχουμε. Η Ελλάδα πρέπει να γίνει φιλική προς την επιχειρηματικότητα. Πρέπει να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη των ξένων. Mm-hmm. Και θέλω να τονίσω εδώ, το λέω και το, λέω και το λέμε παντού όπου μπορούμε. Οι επενδυτές μεταξύ τους μιλάνε. Βέβαια. Έτσι. Ένας επενδυτής ο οποίος ενδιαφέρεται να έρθει στην Κρήτη ή να πάει στην Αθήνα, να πάει να επενδύσει σε ένα νησί, εκεί που θα επενδύσει, θα ρωτήσει τον άλλον, ο οποίος έχει την ελληνική εμπειρία, πώς θα πήγες, τι έγινε, πώς τα βρήκες. Εάν λοιπόν αυτό σου πει, ξέρεις κάτι, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν θα τον ενθαρρύνεις. Ένα περιβάλλον γεμάτο γραφειοκρατικές διαδικασίες και μια υπερφορολόγηση να πνίγει ουσιαστικά τις επιχειρήσεις, σίγουρα δεν είναι δελεαστικό περιβάλλον για έναν νέο επενδυτή. Εσείς εκτιμάτε ως ΣΕΒ ότι η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας μπορεί να μπει ουσιαστικά σε μια τροχιά ανάπτυξης? Γιατί πέρα από το πολιτικό σκέλος το οποίο μπορεί να ακούμε, βγαίνουμε από τα μνημόνια, ωραία όλα αυτά, ωραία ακούγονται. Πρακτικά, στον κόσμο της οικονομίας, στον κόσμο της αγοράς, αποτυπώνεται αυτό? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε χάσει στα χρόνια της κρίσης, υπολογίζουμε ότι πρέπει να έχουμε ένα επενδυτικό κενό 100 δισεκατομμυρίων, το οποίο πρέπει να αποκρατασταθεί. Τα προβεπόμενα είναι να τρέξει η χώρα με ένα 2%. Για μας είναι σαφές ότι αυτό το 2% δεν αρκεί. Η χώρα πρέπει να τρέξει με τουλάχιστον 4% για να μπορέσει να μπει σε μια σταθερή αναπτυξιακή τροχιά. Συνεπώς, το προϊόν των προτάσεών μας, που είτε αφορά στις ασφαλιστικές εισφορές, είτε αφορά στο φορολογικό σύστημα, είτε αφορά στην απλοποίηση της γραφειοκρατίας, των άλλων των προβλημάτων και των κρεματίτων που έχει ένας επιχειρηματίας, θα βοηθήσουν και θα τονώσουν τη χώρα. Παράλληλα με την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης, η οποία είναι ακόμα ζητούμενο. Θέλω να πούμε και άλλα πράγματα. Βεβαίως. Τόσο ότι έχει να κάνει το κομμάτι των εξαγωγών, που γνωρίζω ότι το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, αλλά και για ζητήματα περιφερειακής ανάπτυξης. Ξέρετε, μας δώσατε και την καλύτερη πάσα με το γεγονός ότι θα ξανάρθετε στην Κρήτη και νομίζω η περιφερειακή ανάπτυξη είναι ένα ζητούμενο. Mm-hmm. Θέλω να μου επιτρέψετε όμως πρώτα να πάμε σε μια σύντομη διακοπή για διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο λοιπόν για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον κύριο Μπίτσιο. Λοιπόν, δεύτερο μέρος της εκπομπής και συνεχίζουμε την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που έχουμε με τον κύριο Κωνσταντίνο Μπίτσιο, αντιπρόεδρο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών. Ένα σύνδεσμο που δίνει και εκείνο στον καθημερινό του αγώνα για να στηρίξει και τα μέλη του, αλλά και γενικότερα τον κόσμο, ένα επιχειρηματικό, κύριε Μπίτσιο. Θέλω να πάμε λίγο σε αυτό που σας έλεγα πριν το διάλειμμα, στο κομμάτι των εξαγωγών. Επειδή είναι ένα κομμάτι το οποίο το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, αλλά παράλληλα και ένα κομμάτι που αφορά πάρα πολύ και τους κριτικούς, οι οποίοι ψάχνουν τα παραθυράκια προς τον κόσμο, τις επιχειρηματικές αυτές εξαγωγικές ευκαιρίες. Τι ζητάμε στην περίοδο αυτή ως επιχειρηματικός κόσμος για να αναπτυχθεί περαιτέρω? Οι εξαγωγές πάνε καλά.
Mm-hmm. Έχουμε φτάσει στα 30 δισεκατομμύρια. Πέρυσι ήταν μια πολύ καλή χρονιά. Η άποψη δική μας είναι ότι στην εσωτερική αγορά δεν θα δούμε θεαματικές αυξήσεις κατανάλωσης. Mm-hmm. Συνεπώς, οι ελληνικές επιχειρήσεις και κυρίως αυτές οι οποίες, να κάνω μια παρένθεση εδώ πέρα, οι επιχειρήσεις οι οποίες κατά τη διάρκεια της κρίσης αυτών των δύσκολων χρόνων κάναν τις εξαγωγές, ήταν και αυτές οι οποίες έτσι, πέρασαν πιο, ενδεχομένως πιο απαλά την κρίση. Συνεπώς, κατά την άποψή μας, για την άποψή μου επίσης, οι εξαγωγές είναι μονόδρομος. Για να μπορέσουν να στηριχθεί η παραγωγή και η βιωσιμότητα των ελληνικών επιχειρήσεων να πατήσει σε πιο στερεά πόδια. Mm-hmm. Αυτό που κάνουμε στο ΣΕΒ είναι, καταρχήν κάναμε μια συνένωση δυνάμεων. Δηλαδή, έχουμε μαζευτεί όλοι οι εξαγωγικοί φορείς μαζί και έχουμε κάνει δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ότι κοιτάμε από κοινού τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι εξαγωγείς. Το δεύτερο που κάνουμε είναι κάνουμε τις επιχειρηματικές, από κοινού τις επιχειρηματικές αποστολές σε συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών. Οι επιχειρηματίες οι οποίοι συμμετέχουν στις επιχειρήσεις αυτές ξέρουν εκ των προτέρων πώς θα B2B, δηλαδή πόσες συναντήσεις θα έχουν στη χώρα που θα πάμε με τους άλλες επιχειρήσεις. Συνεπώς, για να το πω, επειδή και έχουμε και πολλοί επιχειρηματίες μου λένε «Α, έχω πάει παλιότερα σε επιχειρηματικές αποστολές άλλων οργανισμών και ξέρετε κάτι, δεν έγινε τίποτα». Αυτές οι επιχειρήσεις τις οποίες οργανώνουμε έχουν ένα 45% επιτυχία. Κλείνονται απευθείας συμφωνίες, έτσι. Δηλαδή υπάρχουν μια B2B συναντήσεις, όπως είπατε και εσείς πριν, και πολλές φορές δίνονται και τα χέρια. Να σας δώσω ένα παράδειγμα αυτό. Τον επόμενο μήνα, τον Μάρτιο, θα πάμε στην Κένια και στην Αιθιοπία. Εκεί ο επιχειρηματίας ο οποίος θα έρθει μαζί μας θα ξέρει και των προτέρων ότι θα δει 5 επιχειρήσεις, 10 επιχειρήσεις, θα κάτσει στο τραπέζι και θα έχει 10 επιχειρήσεις τις οποίες μπορεί να συναντήσει. Mm-hmm. Μπορεί ενδεχομένως εκείνη τη στιγμή να είναι και παραπάνω ή μπορεί να είναι και λιγότερες. Έτσι. Ναι, ναι. Άρα δεν είναι μια επιχειρηματική αποστολή η οποία είναι στο άγνωστο. Mm-hmm. Τώρα, έχουμε προβλήματα. Και σε αυτά θα ήθελα να έρθουμε, γιατί τα προβλήματα δυστυχώς είναι αυτά που μας πάνε πίσω. Και ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα στην εξαγωγική μας δραστηριότητα? Νομίζω ότι έχουμε ακόμα ένα πρόβλημα εμπιστοσύνης. Εμπιστοσύνης. Έχουμε ένα πρόβλημα στο οποίο ήμασταν πάρα πολλά χρόνια απόντες. Πήγαμε στο Βιετνάμ πριν από τα Χριστούγεννα και μας είπανε «Καλώς ήρθατε, δεν σας έχουμε ξαναδεί». Ξέρετε, όπως όλες οι σχέσεις, οι σχέσεις χτίζονται. Έτσι. Υπάρχει θέμα εμπιστοσύνης. Υπάρχει θέμα να πας, να ξαναπας, να ξέρουν ποιος είσαι, να χτίσεις αυτό το κλίμα της εμπιστοσύνης. Δεύτερον, είναι πρέπει να έχεις ένα καλό brand, να προσθέσεις ένα καλό προϊόν. Πρέπει το προϊόν αυτό να είναι το ίδιο κάθε χρόνο ή να βελτιώνεται. Δεν μπορείς ένα χρόνο να του πας ένα προϊόν και τον επόμενο χρόνο να τον κοροϊδέψεις. Λοιπόν, είναι διάφορα θέματα τα οποία ποιοτικά, τρόπος με τον οποίο θα το πουλήσεις το προϊόν σου. Και στο ΣΕΒ έχουμε κάνει και μία προσπάθεια. Κάνουμε σεμινάρια για τα μέλη μας, τα οποία μαζευθούν στελέχη μεγάλων επιχειρήσεων που έχουν την εξαγωγική εμπειρία, ακριβώς για να βοηθήσουμε κυρίως τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις να μπουν σε αυτήν την οδό της επιχειρηματικότητας και της εξωστρεφίας. Πάμε λίγο και στο κομμάτι της περιφερειακής ανάπτυξης, γιατί ξέρετε είναι πολύ διαφορετικό να το συζητάμε αυτό με καλεσμένους οι οποίοι προέρχονται από τον πολιτικό κόσμο και πολύ διαφορετικό να το συζητάμε με ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από τον κόσμο της αγοράς και του επιχειρήν. Mm-hmm. Τι λέει λοιπόν η αγορά και το επιχειρήν ότι έχει να κάνει με την περιφερειακή ανάπτυξη? Γιατί σίγουρα οι επιχειρήσεις της περιφέρειας μιλούν για μια ανισόρροπη ανάπτυξη, όχι για μια ισόρροπη ανάπτυξη και κατά πόσο μπορούμε να το ενισχύσουμε. Και νομίζω ότι σε αυτή την κατεύθυνση είναι και οι επισκέψεις τις οποίες θα κάνετε από εδώ και εκεί. Ακριβώς, έχετε απόλυτο δίκιο. Τα προβλήματα πολλαπλασιάζονται στην περιφέρεια, ακριβώς όπως λέγαμε και πριν, το σύστημα είναι αθηνοκεντρικό. Άρα, συνεπώς, ο άλλος για να λύσει το πρόβλημά του πρέπει να πάει στην Αθήνα ή πρέπει να πάει στο κέντρο. Mm-hmm. Γι' αυτό και, όπως σας είπα και στην αρχή της συζήτησης την οποία είχαμε, η ενίσχυση αυτή την περίοδο, κυρίως αυτή την περίοδο της περιφερειακής συνεργασίας, η τεχνογνωσία, η βοήθεια που μπορούμε να μεταφέρουμε ή να δώσουμε σε επιχειρήσεις της περιφέρειας ή στους συνδέσμους της περιφέρειας, υπενθυμίζω ότι οι περιφερειακοί σύνδεσμοι είναι μέλη του ΣΕΒ. Ναι, και μέσα από αυτήν την
συνεργασία, μπορούμε και προωθούμε πολλά προβλήματα που είναι κοινά. Βέβαια, πολλά προβλήματα είναι της περιφέρειας ή μπορεί να είναι μιας πόλης ή μιας επιχείρησης. Γι' αυτό και είμαστε εδώ, γι' αυτό και θα ξανάρθουμε εδώ, όχι μία φορά, και θα έρθουμε και αρκετές φορές, για να μπορούμε αυτά τα προβλήματα να τα ακούσουμε και να τα συζητήσουμε. Πρέπει να σου πω ότι π.χ. ο κανονισμός λειτουργίας της βιομηχανικής περιοχής του Ηρακλείου έχει σοβαρά προβλήματα. Σε σχέση με άλλες περιοχές, με άλλες βιομηχανικές περιοχές. Εντάξει, δεν είναι το ζητούμενο εάν ποιος έχει τα περισσότερα. Το ζητούμενο είναι να λύσεις αυτά τα οποία αντιμετωπίζεις, έτσι δεν είναι. Μου είπανε για τα θέματα της σύντρευσης. Τεράστια απώλεια νερού. Ναι, αλλά είναι θέματα. Είναι το θέμα των χρεώσεων. Και άλλα θέματα τα οποία αντιμετωπίζουν οι φίλοι μας εδώ. Αυτά τα προβλήματα πρέπει να λυθούν. Άρα και αναζητάτε τα προβλήματα τα οποία προέρχονται από το κάθε μέρος ξεχωριστά. Πέρα από το τι προβλήματα μπορεί να υπάρχουν, τα οποία μας έρχονται από το κράτος, τη γραφειοκρατία, τη φορολογία για τον κάθε επιχείρηση, να δούμε τα προβλήματα λοιπόν που ξεκινάνε από τον τόπο μας. Υπάρχουν προβλήματα οριζόντια, τα οποία αφορούν συνολικά την επιχειρηματικότητα, και υπάρχουν και προβλήματα τοπικά. Έτσι. Είναι αυτά τα οποία ο φίλος Δευτέρης Δωρακάκης προσπαθεί να λύσει, και είναι τα προβλήματα τα οποία θα κοιτάξουμε μαζί. Τα οποία πρέπει να λυθούν. Επειδή είμαστε σε μια χρονιά η οποία χαρακτηρίζεται άκρως εκλογική, έχει τρεις εκλογικές αναμετρήσεις, σίγουρα δύο μέσα στον Μάιο, και επειδή κάθε φορά ο κόσμος της αγοράς τις φοβάται κατά κάποιο τρόπο τις εκλογές, με την έννοια ότι δημιουργούν ίσως και ανασταθές περιβάλλον, ίσως παγώνουν κάποια πράγματα προεκλογικά. Είναι κάτι το οποίο τρομάζει λοιπόν τον ΣΕΦ ότι έχει να κάνει με την προεκλογική περίοδο? Δεν είναι να μας τρομάξει, είναι να υπάρξει μια σύνεση της πολιτικής τάξης την περίοδο αυτή. Ξέρετε κάτι, οι Έλληνες και κυρίως οι πιο ευάλωτες ομάδες πλήρωσαν βαρύ τίμημα αυτά τα τελευταία χρόνια. Και είναι οι δικές τους θυσίες τις οποίες πρέπει να διαφυλάξουμε. Θέλει λοιπόν σύνεση της πολιτικής τάξης, να μην μας πιάσουν οι έτσι άκρατες παροχές, να προχωρήσουμε, να κατοχυρώσουμε. Καταφέραμε και αποκαταστήσαμε την δημοσιονομική πειθαρχία. Είναι ένα μεγάλο, ήταν ένα δύσκολο στοίχημα αυτό, το καταφέραμε. Πρέπει λοιπόν να προχωρήσουμε με προσοχή. Και κυρίως, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, να ολοκληρωθούν οι μεταρρυθμίσεις. Ώστε η χώρα πραγματικά να δημιουργήσει αυτό το φύλο επενδυτικό κλίμα που απαιτείται για να πάει η χώρα μπροστά. Έχουμε προχωρήσει μεταρρυθμιστικές πολιτικές, πιστεύετε, τα τελευταία χρόνια, ή τελικά προχωράμε μόνο σε φόρες πρακτικές πολιτικές που δεν έχουν φέρει την μεταρρύθμιση, την αλλαγή? Εγώ δεν είμαι άσπρο μαύρο. Έτσι, δεν έχει γίνει έργο. Θα μπορούσε να έχει γίνει όμως πολύ μεγαλύτερο έργο. Θα μπορούσε η χώρα αυτή τη στιγμή να τρέχει με πολύ μεγαλύτερο ρυθμό. Αυτό για μένα είναι το κέριο. Να ολοκληρώσουμε αυτά τα προαπαιτούμενα, τις μεταρρυθμίσεις οι οποίες απαιτούνται, για να φύγει η χώρα μπροστά. Να φύγει η χώρα μπροστά, λοιπόν. Νομίζω ότι αυτό το θέλει ο καθένας από εμάς, να δει την χώρα να πηγαίνει μπροστά, να δει τις επιχειρήσεις να προοδεύουν. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σταγιανάκη. Είχαμε μια άκρως ενδιαφέρουσα συζήτηση. Φυσικά, να υπενθυμίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι σήμερα είναι και η εκδήλωση του Συνδέσμου επιχειρήσεων, των εγκατεστημένων επιχειρήσεων της βιομηχανικής περιοχής του Ηρακλείου. Μια καλή ευκαιρία κάπου ανάμεσα σε φίλους και στον κόσμο του επιχειρήν να πούμε δύο πράγματα ό,τι έχει να κάνει με την επιχειρηματικότητα. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.